Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι από την αρχόντισσα του Αργοσαρονικού, την Ύδρα. Καλεσμένη απόψε είναι μια πολύ όμορφη κοπέλα, ηθοποιός, που ξέρει να ισορροπεί ανάμεσα στη φιλικότητα αλλά και τη διακριτική γοητεία του αρσενικού. Το τηλεοπτικό της όνομα είναι Λόλα. Κυρίες και κύριοι, η Άντα Λιβιτσάνου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχήν να πω ότι εσύ πρότεινες να έρθουμε στην Ύδρα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είχα να έρθω από το περσινό καλοκαίρι. Αλήθεια. Και μου έλειψε η Ύδρα. Λογικό, λογικό. Γιατί έτσι, γιατί επέλεξες την Ύδρα, ας πούμε? Γιατί... Θα μας ξαναγήσει κιόλας, ναι, κυρίες και κύριοι, οπότε μείνετε να δείτε έτσι εικόνες φοβερές από την Ύδρα. Γιατί στην Ύδρα ουσιαστικά μεγάλωσα τα καλοκαίρια μου. Δεν κατάγομαι από εδώ, δεν έχω καμία σχέση ουσιαστικά με το νησί. Ναι. Αλλά μεγάλωσα σαν παιδί γιατί η γιαγιά μου και η νονά μου είχαν μαγαζιά εδώ πέρα και σπίτι. Οπότε από 25 ημερών εγώ βρίσκομαι εδώ και συγκεκριμένα στο σημείο που καθόμαστε αυτή τη στιγμή. Να πούμε ότι είμαστε στον Όμιλο, στο μπαρ εστιατόριο του Ναυτικού Ομίλου της Ύδρας. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, που βέβαια όταν εγώ ήμουν μικρή λεγόταν Λαγουδέρα και την είχε ο Μπάμπης ο Μωρές. Ναι. Πολύ γνωστό μαγαζί. Η Λαγουδέρα, ναι, κοσμικό μαγαζί. Φοβερά. Όλη η Αθήνα και όλη η κοσμική έτσι της Ελλάδας και όχι μόνο έχουν περάσει από εδώ. Αρκετοί από εσάς σίγουρα το έχετε επισκεφθεί. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Και αν όχι θα πρέπει. Θα πρέπει, ναι. Έρχεσαι συχνά? Κοίτα, τώρα δεν έρχομαι τόσο συχνά όσο θα ήθελα. Δεν μπορώ να περάσω τόσο χρόνο γιατί πλέον δεν έχουμε και το σπίτι εδώ πέρα. Αλλά πάντα έρχομαι μία φορά.